Γεια σας και καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου. Ελπίζω να είσαστε όλοι και όλες καλά. Εγώ είμαι η Γιώτα. Καλωσορίζω και τους κοινούς μας φίλους και φίλες στην παρέα μας. Ελπίζω να είσαστε κι εσείς πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε και από το τίτλο του βίντεο, του σημερινού μας βίντεο, θα έχουμε μια πολύ όμορφη κατασκευή, απλή, δεν φαντάζεστε πόσο όμορφη έχει βγει αυτή η κατασκευή και μιλάω για μια υπέροχη φούστα τουτού, πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια υπέροχη φούστα τουτού για τα κοριτσάκια μας. Λόγω τώρα κορονοϊού και όλα αυτά, είχα μπει σε κάποια site να ψάξω να βρω κάποια στολή για τη μικρή. Αλλά λόγω της κατάστασης και λόγω του γκούρε και όλα αυτά, σκέφτηκα ότι δεν ξέρω αν θα έρθει στάνταρ αυτήν την εβδομάδα, την επόμενη εβδομάδα. Οπότε σκέφτηκα να κάνω κάτι δικό μου, μιας και το έχω ξαναφτιάξει πριν κάνα 4 χρόνια πίσω. Είχα φτιάξει στη Στελίτσα μια επίσης φούστα τουτού, όπου είχε ντυθεί η μικρούλα μας πριγκίπισσα. Με το στέμμα της, ξέρετε τώρα, την ωραία της την μπλουζίτσα, με το ραβδάκι της. Και σκέφτηκα φέτος, τα βλέπετε αυτά εδώ τα αυτάκια. Νομίζω οι παλιοί όσοι με παρακολουθείτε θα τα θυμόσαστε σε κάποιο παλιό μου βίντεο που τα έχω φορέσει. Μας έχουν εξημείνει αυτά εδώ τα υπέροχα αυτάκια της Μίνι, αυτή η πολύ όμορφη στεκούλα. Σκέφτηκα να της φτιάξω μια υπέροχη στολή. Mini Mouse. Και μιας και έχει και τα χρώματα αυτά, ροζ με πουά εδώ πέρα, σκέφτηκα να φτιάξω αυτή την πολύ όμορφη φούστα τουτού, η οποία είναι κατασκευασμένη από ένα απλό τούλι και λάστιχο. Ένα απλό λάστιχο. Λοιπόν, θα σας τα έχω και αναλυτικά, θα σας τα λέω και αναλυτικά και στην πορεία του βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει. Είναι πάρα πολύ εύκολη κατασκευή και μάλιστα ο χρόνος κατασκευής είναι περίπου 40 με 50 λεπτά όπου χρειάστηκα. Δεν χρειάστηκα πάρα πολύ παραπάνω, γιατί από κάποιο σημείο και μετά είναι πάρα πολύ πιο εύκολο όσον αφορά στο χρόνο, πιο γρήγορα γίνεται. Ελπίζω να σας αρέσει, θα σας τα λέω όλα πάρα πολύ αναλυτικότατα, οπότε για να μην τα πολυλογώ, πάμε να ξεκινήσουμε. Και αν σας αρέσουν τέτοια είδους βιντεάκια και οποιαδήποτε, γιατί εγώ ανεβάζω και DIY κατασκευές, διακοσμήσεις, τα πάντα σχεδόν όλα, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα πολύ όμορφο like και μια εγγραφούλα στο κανάλι μου, εάν θέλετε φυσικά, και να χτυπάτε και το καμπανάκι για να σας έχω τη ειδοποίηση ότι ανεβάζω κάποια βιντεάκια, μια φορά την εβδομάδα ανεβάζω. Λοιπόν, τα πολυλόγησα, πάμε να ξεκινήσουμε. Για τη φούστα τουτού θα χρειαστούμε ένα λάστιχο ή χοντρό ή λεπτό, ανάλογα πώς το θέλουμε, τούλι, ένα ψαλίδι και ένα μέτρο. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα από τα δύο. Στην αρχή ήθελα να βάλω το λεπτό, αλλά τελικά θέλησα να βάλω το χοντρό λάστιχο. Στη συνέχεια πήρα το μέτρο και μέτρησα 55 πόντους, όσο είναι η μέση της μικρής. Και το έραψα με μία απλή κλωστή στο χέρι 2 με 4 πόντους πιο μέσα. Έπειτα πήρα το τούλι, το οποίο είναι 2 μέτρα διπλωμένο, δηλαδή 1 μέτρο όπως το βλέπετε εσείς, το ανοίγω, το οποίο θα το αφήσω διπλωμένο στο πλάτος και θα το στρώσω πολύ καλά με τα χέρια μου. Επειδή είναι τούλι και είναι ψηλό, καταλαβαίνετε ότι μετακινείται. Για τη φούστα τουτού χρειάστηκα συνολικά 4 μέτρα, 2 άσπρο και 2 ροζ. Είναι ανάλογα πόσο φουντωτή θέλουμε να κάνουμε τη φουστίτσα μας.
Εδώ σας δείχνω ότι είναι διπλωμένο το τούλι, άρα στην ουσία μπροστά μου έχω 1 μέτρο στην επιφάνεια για το τούλι. Στη συνέχεια παίρνω το μέτρο και μετράω 90 πόντους, γιατί έχω μετρήσει από τη μέση της μικρής μου μέχρι τα γόνατά της 45 εκατοστά, επί το διπλάσιο, για να μπορεί να διπλωθεί μετά, που θα δείτε στη συνέχεια. Και με ένα μολύβι σημειώνω που τελειώνει το τούλι για να κοπεί ίσια όπως είναι το πλάτος στο 1 μέτρο. Δηλαδή στην ουσία κόβω αυτό που περισσεύει από το τούλι. Και έχω πάρει καρφιτσούλες για να τις βάλω στην άκρη, ώστε να μην κουνηθεί το τούλι σε όλη τη διάρκεια που θα φτιαχτεί η φουστίτσα. Έπειτα όπως είναι θα το γυρίσω προς τη δική μου μεριά, από κάτω προς τα πάνω. Στη συνέχεια θα πάρω το μέτρο και θα κόψω σε λωρίδες, σε κάθετες λωρίδες, ανά 10 εκατοστά το τούλι. Δηλαδή 1 μέτρο που έχω στην επιφάνεια στρωμένη αυτή τη στιγμή, επί 10 λωρίδες που μου βγήκανε σε μένα. Το ίδιο θα κάνω και σε άλλα σημεία επάνω στο τούλι, ώστε όταν θα πάρω το ψαλίδι να μην κάνω στραβές λωρίδες όσο μπορώ, να τις κάνω δηλαδή ίσιες. Το πάχος των λωρίδων είναι ανάλογο πόσο παχύ το θέλουμε εμείς. Μπορούμε να το κάνουμε και 15 εκατοστά και 20 εκατοστά. Εγώ το έκανα για 10 εκατοστά. Πώς έκοψα την πρώτη, έτσι θα κάνω και για τις υπόλοιπες λωρίδες. Ανά 10 εκατοστά. Αφού τις έκοψα, παίρνω τη διπλωμένη λωρίδα και την κόβω στη μέση. Έχω στην ουσία δηλαδή 2 λωρίδες των 90 εκατοστών, όπου θα διπλωθεί στη μέση πάλι και θα περάσουμε από το λάστιχο. Και όπως βλέπετε μου έμεινε η μία λωρίδα, η οποία είναι διπλωμένη στα 45 εκατοστά.
Πάμε όμως να τη βάλουμε και στο λάστιχο. Για να στερεωθεί κάπου τεντωμένο το λάστιχο, το βάζω σε μία καρέκλα. Μπορούμε να το βάλουμε και σε κάποιο μικρό καρεκλάκι αν έχουμε του παιδιού, μπορούμε να το βάλουμε και στα πόδια μας ενωμένα κάτω στα γόνατα ή οπουδήποτε αλλού, αρκεί να είναι λίγο παραπάνω τεντωμένο. Και όπως είναι το τούλι διπλωμένο στη μέση των 90 εκατοστών, δηλαδή έχει γίνει 45 στη μέση, το περνάω μέσα από το λάστιχο, από μέσα προς τα πάνω, έχοντας κάνει ένα κύκλο, και περνάω το τούλι από κάτω προς τα μέσα και το σφίγγω αρκετά, όχι πολύ δυνατά όμως. Το ίδιο θα κάνω για όλες τις λωρίδες, ανά 4 άσπρες και 4 ροζ που έβαλα.
Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Λοιπόν, θα σας πω το εξής. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτή η πολύ όμορφη παντετίτσα που έκανα με το παπάκι, όπου τι έκανα τώρα, επειδή δεν είχα κάτι να βάλω στις μικρές πάνω έτσι διακοσμητικό, σκέφτηκα να πάρω, αφού βλέπω ότι έχει αυτό εδώ το χρώμα, το λευκό, και λέω τώρα, για να μην της το αφήσω έτσι σκέτο, να έχει κάτι διακοσμητικό πάνω του, πήρα μικρά κομματάκια από μπαμπάκι, τα έκανα μπαλίτσα, τα έβρεξα και λιγάκι και τα κόλλησα με ένα μπιστολάκι σιλικόνης, μια απλή κόλλα. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε και η κατασκευούλα και είναι μια πολύ όμορφη έτσι κατασκευή και για τα μικρά μας κοριτσάκια, αλλά και για μας, αλλά μπορεί να φτιαχτεί και με ένα χρωματούλι, αλλά μπορεί να φτιαχτεί και με πάρα πολλά χρώματα και μπορεί να φτιαχτεί και επίσης χωρίς τα διακοσμητικά στοιχεία, δηλαδή μπορεί να φτιαχτεί όπως είναι η φουστίτσα, χωρίς το φιόγκο και χωρίς αυτά που έχω βάλει, σας λέω εγώ τώρα παράδειγμα τη δική μου γνώμη και τη δική μου άποψη, και να φτιαχτεί με περισσότερο μέτρο ως μια απλή φουστίτσα του, δηλαδή αντί για 4 μέτρα, μπορεί να τη φτιάξετε με 5, 6, 7, βέβαια σίγουρα θα γίνει πιο φουσκωτή στο όγκο της, θα είναι πιο ογκώδης η φουστίτσα, αλλά είμαι σίγουρη ότι θα είναι και πιο ωραία, πιο τεράστια. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω, ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς όπως πάντα τα λέμε στα σχόλια από κάτω. Φιλάκια πολλά σε όλους, να έχετε μια πολύ όμορφη καλή Κυριακή, με υγεία πάνω απ' όλα, να περάσετε υπέροχα. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε, τα φιλάκια πολλά, να είστε καλά. Γεια σας!